η παραίσθηση του βάθους. Τι έμεινε? Μια τέχνη που τη σηκώνει όπως τη σκόνει ο άνεμος και αφήνει άθικτο να μας επιβαρύνει το αμήλικτο κενό της ένδυάς μας. Σπέβδουν λοιπόν να συνδράμουν στην απαραίτητη αντιστροφή των ηθικών και πολιτισμικών αξιών, κυριολεκτικά στο ποίημα με τη συνδρομή του Νίτσε. Θα διαβαστεί από τον Μιχάλη. Όλα αυτά με την τραγικότητα να συνέχει τις ρογμές των πνευματικών και κοινωνικών συγκρούσεων που άφεκτα μετατρέπονται σε προσωπική τραγωδία για τους ενάρετους και ευαίσθητους, όπως είναι οι αυτόχειρες Γιώργ Τράκλ, Μπόρις Ρίζη, Ντανιήλ Χάρμς. Στην οπτική αυτή ο θάνατος, αδιάλειπτα επανερχόμενος σε πολλά ποίηματα, αντικρίζεται, ακόμη κι αν προκαλείται από εξοντωτικές συνθήκες, αντικρίζεται με φυσικότητα και όχι ως αναγκαίος συνοδός σε μεταθανάτια παρουσία. Και πριν από όλους και απ' όλα, ο ποιητής και στοχαστής Νίκος Καρούζος, που έχει τονίσει πως καθένας ξέρει κι άλλο δρόμο του θανάτου. Μύστης αυτός του αρχαίου ελληνικού δράματος και τρόπου σκέψης. Σε αυτό το φιλοσοφικό στοχασμό και την αισθαντικότητα πολλά οφείλει ο Μιχάλης Παπαδόπουλος, αφού πολλά μερόνυχτα αφιέρωσε, όπως ο ίδιος δηλώνει στη μελέτη του, γοητευμένος από το φαρέτριον και όχι μόνο. Στον Καρούσο, είναι χαρακτηριστικό το ποίημα πρώτη οδή στον Νίκο Καρούσο, επίσης η φιλοδοξία. Στον Καρούσο λοιπόν και στις αναζητήσεις του ανιχνεύεται η διαμορφωτική θέση του Μιχάλη Παπαδόπουλου τόσο στη μελέτη της πραγματικότητας όσο και στην προσέγγιση του πάσχοδος ανθρώπου, χωρίς να εξαντλείται σε αυτήν, χωρίς να περιορίζεται σε αυτήν. Η αιστεία πρόσληψης αυτός είναι και ακόμη ως προς την θαραλέα κατανόηση του παρελθόντος και του θανάτου με αρχαιοελληνικά κριτήρια. Βλέπει εμφαντικά την αντίθεση υπαρκτού και κάτω κόσμου στο ποίημα «Η ζωή του άλλου κόσμου» και το όραμα γαλήνιου, σχεδόν ευδαίμονος θανάτου, στο ποίημα «Νόστος» ή «Ονειρευόμενος στη θάλασσα της Δανκέρτης». Αλλά εγώ προσωπικά δεν βλέπω μίμηση και αναφομοίωτες εκτονώσεις σε όλα αυτά. Το έργο του Μιχάλη Παπαδόπουλου στέκει αυτοδύναμο. Αν στις προηγούμενες συλλογές του το άγχος ήταν κομβικό θέμα, εδώ κεντρικό ρόλο διαδραματίζει η αγωνία σε όλες τις εκφάσεις της. Στη δική του επεξεργασία, μάλιστα, το σκοτεινό παρελθόν και το εναγώνιο παρόν βιώνεται όχι ως αποδοχή του αδιεξόδου, αλλά ως εφαλτήριο για το ανθρώπινο άλμα προς το μέλλον. Καθώς ο Μιχάλης Παπαδόπουλος είναι όχι μόνο νοσταλγός των νεκροσίμων, αλλά πριν απ' όλα ιχνηλάτης του ανέφικτου, σύμφωνα με στίχους του. Και αυτό είναι που με γοητεύει στη βιητική προσπάθεια του Μιχάλη Παπαδόπουλου. Κλείνω με τα διακηρυκτικά λόγια ενός Ελλαδίτη συνομήλικου φίλου ποιητή του Θανάση Κρετσινιώτη από ένα κείμενο προγραμματικό για την ενεργή τέχνη, που από άλλη οδό συναντά την τέχνη του Μιχάλη Παπαδόπουλου. Γράφει ο Κρετσινιώτης στο Μανδραγόρα, το περιοδικό. Γενικά με ενδιαφέρει το πείραγμα κάθε δεδομένης αισθητικής και ιδεολογίας, όπως κάποιοι έφηβοι που κυκλοφορούν με πειραγμένα μηχανάκια. Αυτό τελικά τα κάνει να γίνονται προσωπικά έργα τέχνης, αλλά ταυτόχρονα και επικίνδυνα. Το πείραγμα ενέχει και τον κίνδυνο και αυτό πρέπει να συμβαίνει και με την τέχνη. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς να ευχαριστήσω την Ένωση για αυτή την παρουσίαση, τον Γιώργο για τον κόπο να ασχοληθεί με αυτό το περιττό βιβλίο και εσάς για την παρουσία σας εδώ. Θα διαβάσω μερικά ευσύνοπτα ποίηματα από την συγκεκριμένη ποιητική συλλογή για λίγας φανταστικού ελικοπτέρου.